Δεν ξέρω, το Fabulous είναι εδώ και λέει την Gaga είναι εδώ. Πήρε όλη την ενέργεια, έκανε αυτό το πράγμα. Πήρε όλη την ενέργεια και έλαμπε. Ήταν το δέρμα όπως την πορσελάνη. Ήταν απίστευτο το πράγμα που είχα ζήσει. Ήταν η πρώτη φορά που την έχω δει από κοντά. Είναι 6 χρόνια το όνειρό μου. Πήγες στην ομιλία Τσίπρα? Ναι, πήγα και μιλάμε, ήταν τέλεια, so perfectly. Δηλαδή μιλάμε, ο άνθρωπος ήταν ενέργεια πολύ, πήρε όλο το χρέος, έκανε αυτό το πράγμα, ένα τσακ και πήρε όλο το χρέος, το εξαφάνισε, ήταν amazing. Και τα 400 δις. Όλα, μόνο κοντιλιά και μας άφησε κάβα και να δεις να ξαναφέρουμε τη Lady Gaga και τους Boys and the Noise. Πώς σου πάνε και ο Αλέξης? Ο Αλέξης Τσίπρας, μιλάμε, έλαμπε, so lighting like a star. Ήταν το δέρμα του σαν πορσελάνη ρούσι και αυτοί που είναι παπούσες από μέσα. Εγώ από την εποχή του Κατσιφάρα έχω να δω τέτοιο δέρμα. Και τι άλλο είπε? Τι άλλο είπε, μισό λεπτό να θυμηθώ. Come on my mind. Είπε ότι θα δώσει δωρεάν ρεύμα σε 400.000 οικογένειες. Γιατί σε τόσες λίγες? Γιατί οι άλλες δεν το χρειάζονται, έχουν το Wi-Fi του Σαμαρά. Ήταν τέλειος, πόμο, perfectly. Ο Αλέξ Τσίπρας, έλα μέσα, λέω, ήταν αληθινός ηγέτης. Ήταν σαν το Σπύρο Μπιμπίλας, θεούλης ήταν. Τον είχες ξαναδεί από κοντά? Όχι, ήταν η πρώτη φορά που το βλέπω από κοντά. Είναι 16 χρόνια, Αντώνη, γρόμου, 16 χρόνια. Είστε χρόνια οπαδός του ΣΥΡΙΖΑ? Τι πώς είπατε? Είστε χρόνια οπαδός του ΣΥΡΙΖΑ? ΣΥΡΙΖΑ, πιανός ΣΥΡΙΖΑ, αν καταλαβαίνω. Του κόμματος του Τσίπρα. Αυτού που έκανε ένα τσακ και εξαφάνισε το χρέος. Ναι. ΣΥΡΙΖΑ είναι αυτό? Ναι, γιατί εσύ τι είσαι? Εγώ είμαι βαθύ Πασόκ. Πιο λαϊώτης παιδένης, dead. Ο Άλεξ Τσίπρας.